ευχαριστούμε τον Πάτερ που ταπεινώνεται να μου δώσει τη θέση. Τον ευχαριστώ. Και ευχαριστούμε και τον αρχιερέα μας, τον πολίτη μας, τον Αθανάσιο, που με πολύ αγάπη μας δέχεται σε όλες τις εκκλησίες του και στα μοναστήρια. Ο Θεός να τον φυλάει, η Παναγία να τον ισχεπάζει. Καλησπέρα και συγχωράτε μας που αρχίσαμε, είχε άξιτε, πήγαμε αλλού, χαθήκαμε αλλού, προσπαθήσαμε, πάντως ήρθαμε να μας συγχωρέσετε. Έτσι, επειδή αγαπώ πολλά τον Άγιο Λουκά, έτσι θέλω να σας πω λίγα λόγια για τον Άγιο Λουκά, ο οποίος εμένα συγκίνησε με, διότι στον καιρό του μπορούσε να έχει όλες τις ανέσεις και όμως δεν τις εδέχτηκε. Φανταστείτε ποιον πράγμα άραγε τον έκαμε να έχει το πείσμα και τη δύναμη να πολεμηθεί που τον κόσμο όλο. Φανταστείτε ποιον πράγμα άραγε τον έκαμε να έχει το πείσμα. Ο Χριστός. Ο Χριστός, ο Χριστός, ο γλυκύτατος Χριστός. Εμείς βασανιούμαστε γιατί δεν δίνουμε εμπιστοσύνη στον Χριστό μας. Εκείνος είχε τόσους πολέμους δίπλα του και όμως αντιστάθηκε με όλες του τις δυνάμεις, ειλικρινά, με όλες του τις δυνάμεις. Για να βρισκούμαστε εμείς σήμερα δηλαδή, ανήκουμε σε τούτους πολεμιστές που πολεμήσαν για την αγάπη του Χριστού. Να σας πω ένα θαύματο που έγινε πριν λίγους μήνες. Είχα δύο γιούες που παίζαν ποδόσφαιρο και ο προπονητής τους ήταν έτσι αυστηρός μαζί τους. Οι γιούες μου ήταν η τελευταία μου η μητσή του δύο, ένας 27 χρονών και ο άλλος 26 και πιο κοντά, οι οποίοι άρεσε να παίζουν ποδόσφαιρο και λαλούσαν μου πάντα ότι ήταν δύσκολο παιδί. Εν πειράζει, εμείς αγαπούμε τον Χριστό γε μου, πάμε για να χαρούμε, έτσι να αποσκολιστούμε και λαλούμε τίποτε. Άφησε τον άνθρωπο, μα μας βάλει εκείνον, εν πειράζει γε μου. Δεν πειράζει. Μια χαρά είναι. Πάντα ελαλούσα μου ότι ήταν δύσκολο, έτσι, αυστηρός προπονητής. Τέλος πάντων, ύστερα που κανένα χρόνο, όχι, ύστερα από λίγα χρόνια, ήρθε στην Παναγία την Ελεούσα, τσαμέ που είχαμε παρακλείσει, ο οποίος ο Θανάσης Τσοφώτης εψάλα και καταντήθηκε εκείνος ο άνθρωπος να φιλήσει τα πόδια τους, που τους είδε να ψάλλουν. Μα τι, ο Φώτης δεν λέει μου παπά, μα εν τούτος, ποιος είναι ο προπονητής μας παπά τούτος. Αλλά όπως ήμουν εδώ, τι έγινε, λέω πρώτα τον Χριστό, έπαθε μια βλάβη ο άνθρωπος, ο οποίος έθελε ένα χειρουργείο, πολλά σοβαρό, το οποίο ο ίδιος όμως δεν ήξερε να ζητήσει. Ζήτησε η γυναίκα, είπε του, Άγιε Λουκά μου, σε παρακαλώ, λέει του η γυναίκα του, κατευθύνεται, ζητά το Αγίου Λουκά, Άγιε Λουκά μου, σε παρακαλώ, έχει δηλαδή του 20 εκατομμύρια, πόσα εκατομμύρια κόσμο, αλλά ζητώ σου και ό,τι ταπεινά, βοήθα τον άντρα μου, σε παρακαλώ, να γίνει καλά. Ήταν μια δύσκολη εγχείρηση. Τη νύχτα έπεσε η γυναίκα, είδε όρομα τον Άγιο Λουκά και βρισκούντας σε ένα χειρουργείο και λαλεί του Αγίου Λουκά η γυναίκα, μα θα κάνει εγχείρηση. Ναι, μα είναι δύσκολη. Όχι λαλεί της, είναι η πιο εύκολη εγχείρηση τούτη.
ο άνθρωπος ήταν πάνω στο κρεβάτι. Τέλος πάντων, η γυναίκα όλη νύχτα προσεύχε του, ύστερα εκοιμήθηκε το πρωί, εξύπνησε και ο άντρας της, δεν ήταν δίπλα της. Εσηκώστηκε, πάνω κάτω, πάνω κάτω. Λέει του, τι έγινε και Κώστα? Ποια Ιάννα? Μα πώς έγινε? Λέει του, ζήτησα τα Λουκά. Και τότε όχι μόνο εμφανίστηκε στη γυναίκα του, αλλά έδωσε του και εκείνου στη ψυχή να μπορέσει να κάνει την μεταβολή, όχι του γίνει τη χάρη. Και τότε προχώρησε, εξομολογήθηκε και γίνηκε άλλος άνθρωπος. Πόσο θαυματουργοί είναι οι Αγίοι μας. Γι' αυτό σας είπα ότι αγωνιστήκασαι για να είμαστε σήμερα εμείς δαμέ. Γι' αυτό πρέπει να προσέξουμε εμείς τι πρέπει να κάνουμε που δαμέ και να πάει, που ευλάψαμε την κοινωνία με την απιστία μας. Μπορούμε, πάμε στην εκκλησία, ξυμολογούμαστε, αλλά δεν έχουμε εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Χριστού, το οποίο ο Χριστός μας είναι το παν. Το παν για να μπορέσουμε να έχουμε μια σωστή προσωπική επαφή μαζί Του. Διότι ο Χριστός είναι ταυτόχρονα με όλους και ταυτόχρονα μαζί με τον καθένα. Γι' αυτό πρέπει να αγωνιστούμε πολλά για τον Χριστό μας. Και εμείς που είμαστε στην Εκκλησία, υποτίθεται και αγαπούμε τον Χριστό, να προσέξουμε τους που έρχονται η πρώτη φορά ή στους γύρω μας, όλοι να συμπεριφερόμαστε. Γιατί η πίστη είναι μεγάλο πράγμα. Η πίστη είναι και κάτι χειροπιαστό. Η πίστη είναι κάτι που μέσα μας παίρνουμε. Δηλαδή, πιστεύοντας για την αγάπη του Χριστού, κάνοντας υπομονή για όλα τα περιστατικά που μας συμβαίνουν, τότε μπορούμε να καταφέρουμε πολλά πράγματα στη ζωή μας, όχι μόνο για εμάς, αλλά τους γύρω μας. Και να προσέξουμε και έναν άλλο πράγμα, ότι το Χριστό πρέπει να τον έχουμε κέντρο. Να μου πεις πώς μπορούμε όλοι διαφορετικοί, μοναδικοί χαρακτήρες να καταφέρουμε όλοι το ίδιο πράγμα. Δεν χρειάζεται να καταφέρουμε όλοι το ίδιο πράγμα. Χρειάζεται μόνο ένα πράγμα. Να εμπιστευτούμε τον Χριστό ότι για τον καθένα μας έχει το φάρμακο για μας. Και εμείς να περιμένουμε ότι ο καθένας έχει την ώρα του που πρέπει να έρθει στο Χριστό. Όμως για να μειωθεί ο χρόνος του κάθε ανθρώπου, πρέπει εμείς που είμαστε στην Εκκλησία να φροντίσουμε οι πράξεις μας να είναι σωστές. Δηλαδή, φεύγοντας από την Εκκλησία, βλέπουν μας οι άνθρωποι ότι πάμε στην Εκκλησία. Γνωρίζουν οι άνθρωποι ότι πάμε στην Εκκλησία. Το αποτέλεσμα μας ποιον είναι όμως? Ποιο είναι το αποτέλεσμα μας? Βλέπω και λυπούμε ότι το αποτέλεσμα μας δεν είναι σωστό. Διότι βλέπω αντρόινα να φεύγουν από την Εκκλησία και στον δρόμο να μαλώνουν. Γίνεται. Πρέπει να χρησιμοποιούμε κοντά στον Χριστό. Όχι το γιατί που το ευνοώ ο Σατανάς, αλλά το εμπειράζει. Ποιο είναι το αποτέλεσμα να με αφήσεις που τον Χριστό έξω να μαλώνεις με τα μωρά σου ή με τη γυναίκα σου?
Τώρα μια μικρή άγκρη, ξέρω, είναι τίποτε. Αλλά γέλασε μας ο πονηρός, μαλώσαμε. Σταματούμε το. Αγάπη μου, συγγνώμη. Δεν το κρατούμε και να παίρνουμε. Και βλέπω συνέχεια τα πράγματα που δεν πρέπει να τα βλέπουμε. Γι' αυτό πρέπει να αγωνιστούμε. Φεύγοντας από την εκκλησία, η ψυχή μας, τα μάτια της ψυχής μας, να είναι ανοιχτά και να είναι όλος ο κόσμος δεχτός μέσα μας. Διότι αν κοινωνήσουμε και ξεβούμε έξω από την εκκλησία και προσπαθούμε να μην δούμε κάποιον που δεν θέλουμε να δούμε και θέλουμε να χαιρετήσουμε, δεν θα πάρουμε τον Χριστό μαζί μας που κοινωνήσαμε, αλλά να στραφεί πίσω στο Άγιο Ποτήριο. Γι' αυτό πρέπει να προσπαθήσουμε να κοινωνούμε άξια. Κανένας δεν κοινωνούμε άξια, αλλά τουλάχιστον να φύγουμε τα άλλα, τα προσωπικές μας αδυναμίες που δεν μπορούμε να τις σταματήσουμε, μαζί με το πνευματικό μας να μας οικονομά και να κοινωνούμε. Όμως τον αδερφό μας πρέπει να τον αγαπούμε. Τη μάνα μας, την κουνιάδα μας, την πεθερά μας. Πρέπει να πολεμήσουμε για τα πράγματα. Πώς μπορούμε να παντρέψουμε παιδιά αν δεν καταλάβουμε ότι ο Χριστός έδωκε απόλυτη ελευθερία στον άνθρωπο και εμείς οι γονείς που τα παντρεύουμε εκατονούμαστε μέσα στη ζωή τους και βλέπω καθημερινά τα πράγματα. Τα παιδιά είναι δώρα του Χριστού. Είναι δώρα του Χριστού. Να τα παιδαγωγήσεις σε ένα σημείο και που για μέσα εκεί να τα φύγεις ελεύθερα. Ελεύθερα να αγαπήσουν τον Χριστό όπως θέλουν. Μην τα πιέζουμε εμείς. Εμείς προσπαθούμε να μην τα δούμε να έχουν επαφή με την Εκκλησία γιατί να τους γελάσουν να γίνουν παπάες ή μοναχοί. Προσπαθούμε να τα εμποδίζουμε στο καλό και να τα σπρώχνουμε προς το κακό. Δηλαδή χαιρόμαστε τα παιδιά μας να απολαμβάνουν τη ζωή τους. Βλάφτουν τη ζωή τους. Βλάφτουν. Μετά για να συνέρθει ο άνθρωπος πρέπει να κάνει πολύ πόλεμο να μαυλάψει τη ζωή του μαζί με τον Χριστό, να επανέλθει στην κανονική οδό που μας έδωκε ο Χριστός. Γι' αυτόν ο άνθρωπος παθαίνει ζημιές όχι που μόνος του, αλλά που τον συνάνθρωπο, που τον γονιό του να το πω, να μην το πω συνάνθρωπο, που τον ίδιο τον γονιό του. Και παραμονεύει έξω η κοινωνία, οι άνθρωποι που είναι έμποροι σαρκών, έμποροι ναρκωτικών, να τα αρπάξουν. Ενώ εμείς όταν τα μωρά μας που μικρά τα κοινωνούμε το Χριστό, τότε έχουμε πολλά καλά αποτελέσματα. Γιατί ενέωσα και εγώ 6 παιδιά, τα οποία η έννοια μου ήταν να τα κοινωνώ στην Εκκλησία, να κοινωνούν τον Χριστό. Και το αποτέλεσμα τους είναι τεράστια μεγάλο καλό και το όφελος. Και δεν θα πω πολλά μεγάλα λόγια, αλλά και η εγκράτεια, εφόσον τα παιδιά εγκρατευτούν μέχρι τον γάμο, είναι πολλά μεγάλο καλό και όφελος. Γιατί όταν γνωρίσουν πολλές κοπέλες ή οι κοπέλες γνωρίσουν πολλά αγόρια, τότε είναι δύσκολο πράγμα, διότι μετά πρέπει να αγωνιστούν στη μετάνοια και στην εξομολόγηση πολύ καιρό για να επανέλθουν, γιατί μετά από 3-4 γνωριμίες όταν παντρευτούν και πηγαίνουν με τον άντρα τους η ταινία να γυρίζει με τους άλλους ή με τις άλλες,
Γι' αυτό πρέπει η εξημολόγηση, το πετρασίλι να μπει πάνω στην κεφαλή, το οποίο είναι μια λυσίδα από τον Χριστό και μπορεί να μας ωφελέσει πολλά το πετρασίλι και να ξεκινήσει να νικήσει την αμαρτία, να σβήσει. Η συνήθεια όμως έχει δύναμη πάλι. Ο Θεός σβήνει την αμαρτία αμέσως. Ο Θεός δεν είναι ψεύτης, εμείς είμαστε ψεύτες. Διότι τα μυστήρια της Εκκλησίας είναι το φάρμακο που μπορεί να ανανεώσουν τον άνθρωπο, να κάνει μια εσωτερική ανακαίνιση ο άνθρωπος μέσα του. Γι' αυτό πρέπει μετά την εξημολόγηση να προσπαθήσει η κοπέλα ή το κοπέλι και την μετάνοια να ξανακάνει οικογένεια. Γι' αυτόν έχουμε τους χωρισμούς τους πολλούς, λυπούμε που το λαλώ, όμως γι' αυτόν έχουμε τους χωρισμούς τους πολλούς, διότι υπάρχει πριν παντρευτούμε υπάρχουν πολλοί στη ζωή μας και έτσι δεν μπορούμε να σταθεροποιηθούμε. Γι' αυτό δεν τιμωρά ο Χριστός όμως τα παιδιά τούτα που επέσαμε σε λάθος, διότι έτσι είναι η ουσία να πάνε τα παιδιά καλά του Γιάννη και είμαστε μια χαρά, ο Γιάννης είναι καλά, και τα άλλα παιδιά δικά του Γιάννη ενούλα δικά μας παιδιά. Αν πετύχουν τα δικά μου, σημαίνει ότι εγώ κατάφερα κάτι. Η ουσία να καταφέρουμε γενικά όλο το χωρκό, όλη την πόλη, τούτο. Γιατί όμως δεν τα καταφέρνουμε? Γιατί, κοίταξε, ο κάθε άνθρωπος έχει την ώρα του για να έρθει κοντά στον Χριστό. Όμως έρχοντας στον Χριστό, αν δεν έχει χαρακτήρα δυνατό και δήμας εμάς που είμαστε στον Χριστό και απογοητευτεί, τι έκάμαμε δηλαδή εμείς? Τι έκάμαμε? Το θέμα είναι, ο Χριστός είπαμε, δεν τιμωρά. Δεν τιμωρά. Εμείς όμως, εμείς που είμαστε μέσα στην Εκκλησία, τιμωρούμε. Διότι δεν προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα άτομα τούτα. Ο κάθε άνθρωπος που καηλιέται από τον Θεό, στη μετάνοια που, γιατί είναι ο Θεός που τον πλησιάζει και έρχεται σε μετάνοια, σε μια ηλικία 20 ή 30 ή 40 ή 50. Και είναι ο άνθρωπος που ξεκινά να είναι υπόχρεος για τους άλλους ανθρώπους. Αν δεν το κάνει το πράγμα, σημαίνει να μην βρίσκεται. Γιατί σας λέω το πράγμα? Όταν εγώ ήμουν 28 χρονών και εγνώρισα τον Θεό, ξεκίνησα να σκέφτομαι το σύνολο, όλα τα πλάσματα, τις ψυχές των κεκοιμημένων, τις ψυχές των ζωντανών. Φώναζα τον Χριστό, δεν μπορούσα να ησυχάσω. Δηλαδή κάποτε γίνησκομαι και υπερβολικός. Έθελα την κάθε ψυχή να τη σώσω. Γιατί άραγε? Πού έξερα εγώ τούτο πράγμα? Σημαίνει θέλει το Θεός. Γιατί προχωράς να το κάνεις? Καταλάβετε, ερχόμαστε σε μετάνοια και βάλει μας ο Θεός το σωστό μέσα μας. Και αν μας δείξει και κάτι, ένα θαύμα, ξέρω εγώ, τη ώρα που μας δείχνει το θαύμα, βάλει μας και τι είναι τούτο, τι είναι τούτο, λαλή σου, αισθάνεσαι το, ψυχικά, μιλά, όπως η πίστη είναι έτσι χειροπιαστή να πιάω το πράγμα, πιστεύω Κύριε και σ' αγαπώ, αφέντη μου και βασιλιά μου, δηλαδή είναι εσωτερικό πράγμα, πιάνεις το, διάσου το έτσι, σιγά σιγά ο Χριστός μέσα σου και την αγάπη. Αν δεν αγαπήσεις τον Χριστό, δεν μπορείς να αγαπήσεις τον άνθρωπο. Διάσου ο Χριστός στην μετάνοια, διάσου την αγάπη. Αν μπορέσεις να ξεπεράσεις τη δυσκολία σου και τα πάθη σου και ακούσεις τον πνευματικό,
τότε γίνεται χαρά στον ουρανό και μέσα στη ψυχή σου αγαπάς τα πάντα, τις πέτρες, ό,τι βλέπεις ομπρός σου αγαπάς το. Δεν μπορείς να μην το αγαπήσεις. Η έννοια μου ήταν όλες οι ψυχές των κεκοιμημένων. Μπορεί να τις σώσω. Γιατί άραγε, πού έξερα εγώ, πριν με κόφτε τίποτε. Θέλω να σας πω, κάποιος μου είπε κάποτε, εκείνος που με έκαμε να πάω να ξυμολογηθώ, λέει μου, έχεις 4 μωρά, ήμουν 28 χρονών και εγνωρίζεις τον Χριστό. Να το ξέρω. Καλά, κοινωνάς, έχεις πνευματικό, ο Θεός να τον αναπαύσει. Ένας καλότατος άνθρωπος που ήρθε από την Αγγλία και ήταν ρεσέψονη στο ξενοδοχείο. Φανταστείτε πότε μου τον έστειλε. Που την Αγγλία και εφιλέψαμε. Και λέει μου, ρε, δεν μπορεί να πιει σήμερα. Ένα νέσκαφε. Ένα σου κάμω ρε λέει μου, μα Τετάρτη. Κάμε μου. Έκαμε μου το άνθρωπο. Στην Πέμπτη πάω, δεν μπορεί να πιει ρε, έναν καφέ. Λέω εμένα γιατί δεν και στον καφέ χτες και τον έσκαφε σήμερα. Και με ξεκίνησα ποιον, επειδή συμπαθούσα τον άνθρωπο, να μου εξηγήσει κάποια πράγματα. Ο οποίος και εγώ αγράμματος είναι που καταλάβω, εκεί πια σχολείο Δευτέρα του Δημοτικού. Τέλος πάντων εξήγησε μου ο άνθρωπος ότι όταν ξυμολογηθείς και γνωρίσεις τον Χριστό και κοινωνάς τον Χριστό, μπορεί να έχεις τα μωρά σου μια ζωή. Εγώ αγάπω τα μωρά, πολλά γι' αυτό έκανα και 6. Γιατί είμαστε και εμείς που μεγάλη οικογένεια, 12 αδέρφια. Έτσι, έκανε μου εντύπωση τον που μου είπε, θα έχω τα μωρά μου. Γιατί επειδή είμαστε ορφανοί εμείς και ταλαιπωρηθήκαμε, πού την κοινωνία. Γιατί τα χρόνια εκείνα έτσι είχε και διαφώτιση. Μετά, ούτε τον καιρό που εγώ ήρθα στο Χριστό είχε διαφώτιση. Όπως σήμερα, τόσους καλούς πατέρες που γίνονται τόσες πολλές λειτουργίες. Διότι, κοιτάξτε, δείχα τη λειτουργία. Και μπορώ εγώ να λειτουργώ. Αν δεν κάνει τούτος με τα σέρκα του που δανείζει στο Θεό τη λειτουργία για να μπορώ εγώ να αγιάζομαι, δεν θα μπορώ να μιλώ δαμε. Γιατί εφήνει το νου σου πονηρός. Το λοιπόν, τέλος πάντων, λέει μου άνθρωπο, έτσι τι να κάνω, να πάω να ξυμολογηθείς. Και πού να πάω, να πάμε μαζί δηλαδή στο Σταυρομούνι. Πήρε μες τότε ήταν τα χρόνια εκείνα, ήταν μόλις γενικούμενος ο Αθανάσιος, την ευχήν του να Αγία Ψυχή, πνεύμα Άγιο, πνεύμα αγάπη, πνεύμα ταπείνωση, ηλαρότητα, είσαν όλα τα πράγματα. Εξυμολογήθηκα μια φορά, δεν κατάλαβα τίποτα. Συνέχιζα τα πράγματά μου. Ξυμολογούμε δεύτερη φορά, τίποτε δεν καταλάβα. Την τρίτη φορά που ξυμολογήθηκα και πήγαμε στη σκάλα, και ο Τάκης μαζί μου πάντα, διότι δεν ήξερε αυτό και ο Τάκης, και έπαιρνα τον εγώ, Θεός να τον αναπαύσει και να τον έχει στη δεξιά. Πάμε στη σκάλα, σαν επαέναμε, ένιωθα μέσα μου κάτι παράξενο, που δεν το ένιωσα ποτέ μου. Πήγα στη Λάρνακα, ανίωτο την Κυριακή, εμείς είχαμε το Σάββατο και πάνω και φεύγαμε την Κυριακή. Ήμουν μια χαρά που δεν καταλάβαινα τι μου σύμβαινε. Δεν έξερα τι ήταν η χάρη του Θεού. Δεν έξερα τι μου, νόμιζα ότι επέλανε. Ήθελα να φωνάζω, ήθελα να... Μια κίνηση, μια θέρμη πάνω μου. Τι να σας πω, δεν κατάλαβα να σας τι είναι. Τέλος πάντων το πρωί της Δευτέρας σε ποια δουλειά, ο Τσίπου φτιάνα 3 σκαλιά του χορτικού, πετάσου μου πάνω. Έφτιαγα πάω στο χορτικό, εγώ άλλη νοείς τα πράγματα. Παναγία μου, τι είναι το πράγμα. Τέλος πάντων, τι κάνω εγώ. Ξεκινώ με το φορτικό και στράφηκα στο Γέροντα. Με το φορτικό την παρένα, ξέηκα και πάνω εκεί,
που είναι το Σταυρομούνι και ήταν και πολλά μακρύ ένα πέρτ που τότε έκανα μπρος πίσω να πω τις κούρπες και πάνω. Πήγα, γέροντα, έχω κάτι που δεν ξέρω. Θέλω να αγκαλιάσω τον κόσμο, θέλω να φιλώ τον κόσμο, θέλω... Μάνα μου, γέροντα, λέει μου, είναι η χάρη του Θεού και να την κουμαντάρεις. Μάνα μου το γέροντα. Τι να κάνω γέροντά μου, να την κουμαντάρεις και να είσαι ταπεινός και ήλακος, να είσαι προκομμένος. Το λοιπόν, και μιλούσε ο γέροντας πολλά, αλλά τα μάτια του λάμπα, όταν λειτουργούσε, ήταν ένας κεραυνός, έτσι τον εχωρούν εγώ. Τέλος πάντων, συνέχισε το πράγμα για 3 χρόνια. Για 3 χρόνια. Η πρόοδος ήταν μεγάλη, τεράστια. Άλλαξα τη ζωή μου, άλλαξα πολλά πράγματα. Προσπαθούσα στη δουλειά μου να μην αδικήσω κανένα. Προσπαθούσα να ελεώ. Προσπαθούσα να βοηθώ. Προσπαθούσα να κάνω. Που τη νύχτα ως την ημέρα. Που τη νύχτα ως την ημέρα. Δηλαδή, άμα δεν έχεις φως, τι είναι η νύχτα? Σκοτάδι. Η μέρα είναι φως. Τούτος είναι ο Χριστός. Το φως. Το λοιπόν, έχει 28 ως 68 που προσπαθώ να μην αδικήσω άνθρωπο. Δεν είπα ότι δεν έκανα λάθος. Δεν είπα ότι είμαι Άγιος. Όμως δεν με φύνει η αγάπη του Χριστού να δικήσω άνθρωπο τουλάχιστον. Δηλαδή δεν με φύνει να δικήσω άνθρωπο. Πάω να δουλέψω και σκέφτομαι κρατεί του τόσο άνθρωπο να πιάσω. Και έτσι που για με ξεκίνησε ο κόσμος να με γνωρίσει, να τους μιλώ και για τον Χριστό. Ήρθε μου ύστερα ένας πόθος να μιλώ για τον Χριστό, πήγα στον γέροντα, έτσι και έτσι. Δηλαδή μου, για που το θέλω, να μην πιέζεις τους ανθρώπους. Έδωκε μου ευλογία, για που το θέλω. Και προχώρησα. Δεν μπορούσα να το κρατήσω. Δηλαδή, εφάνηκα, γιατί δεν μπορούσα να κρατήσω τα πόσα πολλά που μου έδωκε ο Θεός εμένα του άχρηστου. Δηλαδή, ο μικρός ως 28 χρονών, άμα δεν έχεις παιδαγωγία για τον Χριστό, πόσα λάθη μπορεί να κάνεις? Όμως ο Χριστός δεν είδε τα λάθη. Τον καιρό εκείνον μπορούσε ο άνθρωπος να κάνει πιο λίγα λάθη που σήμερα. Γιατί μέσα στο χορκό υπάρχει και αντροπή, υπάρχουν τα πράγματα. Τέλος πάντων, όμως δεν πάει να κάνει λάθη. Όμως ο Χριστός δεν τα είδε. Είδε το πετρασίλι του γέροντα που ανεβάσει στην κεφαλή μου. Είδε το θέλω. Μετά που την τρίτη εξομολόγηση είπα, Κύριε, δεν θέλω. Θέλω τούτη ζωή. Τούτη. Κράτησε, είπαμε 3 χρόνια, ήταν μια φωτιά πυρούμενη, η οποία η έννοια μου ήταν οι άνθρωποι, πώς να βοηθήσω τους ανθρώπους, πώς και πώς. Το λοιπόν, αμέτρητα πράγματα, τα οποία κάποια στιγμή εγκατέλειψε με η χάρη όμως. Εγκατέλειψε με. Η οποία άλλα κανένα 2 χρόνια ήταν ένα βάσανο τεράστιο, το οποίο γι' αυτό σας είπα που το ροπεί, προσέξτε την ταινία που γυρίζει μέσα μας, με τη ζωή που κάνουμε. Εστρέφουν τον. Μα γιατί δουλεύω και πιάνω όσα πιάνουν οι άλλοι? Γιατί μπήκαν τούτα ούλα.
Γιατί ήρθε ο σατανάς και νεκάτωνε με. Γιατί σταμάτα, φύε, χάρη τη ζωή σου, πήγαινε έξω, πήγαινε παντού. Όχι την Αθήνα έβαλε μου μέσα στο νου να πάω. Πήγα όχι ταξίδεψα ποτέ μου. Καταλάβετε δηλαδή πώς μας βάλει ο πονηρός μέσα στο νου μας και βάλει σου πράγματα μέσα τα οποία εγώ δεν ήθελα. Επέμενα για 2 χρόνια. Δεν έδειχνα όμως ότι βασανιούμουν, διότι λαλό θα βγάλω ψεύτη το Χριστό μου που μου έδωκε τούτη χαρά και λάλλουν τους ότι γνωρίστε τον Χριστό και να δείτε άλλη ζωή. Δεν έλεγα ότι βασανιούμουν μέσα μου, ούτε στο σπίτι μου, σε κανέναν. Επάγγελνα με τον εαυτό μου και ήθελα να στραφεί ο Χριστός πίσω. Έθελα να στραφεί παρόλο που δεν γνώριζα, αλλά κατάλαβα ότι εκείνο που ήρθε δεν έχει πιο καλό πράγμα που το Χριστό να σε φωτίζει, να σε καθοδηγά, να είσαι σωστός άνθρωπος. Το λοιπόν επέμενα, έβαλε μου, πήγαινε αριστερά, εγώ επάγγελνα δεξιά, πήγαινε αριστερά, εγώ δεξιά, επάγγελνα συνέχεια και είχα και πόλεμο. Τέλος πάντων, που πολλούς τόπους, που πολλούς. Ο αγώνας μου ήταν συνεχής, τα παιδιά μου, ο Χριστός. Πρέπει να κοινωνούμε τον Χριστό γέμο. Τα μωρά μου σηκώνονταν, που είχα να τα πιέσω, προσέξτε. Πιέζετε τα μωρά σας πολλά για να φαίνονται, να τα έχουμε πολλές ώρες ακολουθία. Όχι. Επαέναν και στις Αγίες ημέρες επαέναν τα μωρά. Όμως την Κυριακή ήταν να τους πάρω όλη τη λειτουργία και να κοινωνήσω. Ύστερα δεν τους επίεζα συνέχεια. Αλλά την Κυριακή ήταν, έπαιζα τους το πρωί, πας στην Καρκόλα, λένε τους άντε εγώ να πάω εκκλησία, όχι να πάμε και εμείς παπά. Με έναν τρόπο που να μην τα πιέσω ποτέ. Μέχρι σήμερα. Τι ελάλω. Αν δω έναν παιδί μου ότι νομίζω ότι δεν εκκλησιάζεται σωστά, παρακαλώ την Παναγία. Παναγία μου, φώτιστο, μωρά του κόσμου όλου και το δικό μου το παιδί. Να έρθει στο Χριστό και με τη δύναμη του Θεού μέχρι σήμερα απολαμβάνω τη χαρά. Γιατί έτσι 16 αγώνια να χωρίς στην εκκλησία να πάνε να κοινωνούν. Μεγάλη χαρά. Άμα μεγαλώσουμε και γεράσουμε, έτσι έχουμε και πολλές χαρές. Εκτός που την ουράνια χαρά. Ούτε τα παιδιά σου δεν τα σκέφτεσαι αν δεν υπάρχει ο Χριστός. Καταλάβετε, δεν τα σκέφτεσαι, ειλικρινά σας μιλώ. Τέλος πάντων, γι' αυτό κατάλαβα ότι όταν αγωνίστηκα και περάσαν κανένα 2 χρόνια, ξαναήρθε ο ίδιος ο Κύριος και έκαμε με άλλον άνθρωπο. Έδωσε μου περί του δύναμη, περί του. Δεν μπορώ να σας πω τι είναι ο Χριστός. Δεν μπορώ να σας περιγράψω. Μόνο η ψυχή μου που χτυπά παρόλο του κόπου, παρόλο της κούρασης, παρόλο των αρρωστιών που έχουμε. Και πάλι ξυπνάς τη νύχτα και λαλείς αφέντη μου και βασιλιά μου, Χριστέ μου καλέ μου, τα πλάσματά σου. Ήρθε ο ίδιος ο Χριστός και σήκωσε με και έδωσε μου άλλη τόση δύναμη να ξεκινήσω, να κάνω ό,τι μπορούσα να κάνω, εφόσον η παραπάνω γνωρίζετε για τον χώρο που βρίσκουμε στην Παναγία την Ελεούσα τον Κυριό. Να γυρίσει το έργο, είχα να έχω λεφτά, είχα να ζητήσω λεφτά κάνω μενού, είχα να δεχτώ να πιάσω λεφτά, γιατί ήταν δύσκολες εποχές, μπορεί να πει κάποιος πιάνει λεφτά για να... Τέλος πάντων, συνάμε πέτρες που τα βουνά επάναιναν και οι γιους
και χτίστηκε το έργο για μένα το οποίο είναι σήμερα. Δεν το διαφημίζω, δεν το διαφημίζω. Έβαλε η Παναγία τόση χάρη πολύ, που εγώ που τον κόπο και την κούραση βούρα όλη μέρα, εγώ και κάθομαι για μένα να απολαύσω. Όμως βλέπω ο κόσμος πως χαίρεται τη χάρη της Παναγίας. Η Παναγία είναι η βασίλισσα του ουρανού και της γης. Η Παναγία είναι εκείνη που μπορεί να μας μεταφέρει στο γιο της. Η Παναγία είναι εκείνη που μπορεί να μας ενώσει, με το γιο της. Εκείνη που μπορεί να μεταφέρει την ψυχή του και κοιμημένου, του ανέτοιμου, προς την αναμονή της παραδείσου. Η Παναγία είναι εκείνη που μπορεί να κάνει τα πάντα για μας. Τα πάντα. Γι' αυτό ας αγαπήσουμε την Παναγία μας πολλά, γιατί μπορεί να μας βοηθήσει σε μεγάλο βαθμό. Σε μεγάλο βαθμό η Παναγία. Και όλοι οι Αγίοι, ο καθένας με τον Άγιο που τον αναπάβει. Γιατί οι Αγίοι μας εμπορέσαν να αγωνιστούν στον Χριστό και να φτάσουν σε μέτρα αγάπης του ανθρώπου. Τι είναι Άγιος νομίζετε? Άγιος είναι να μπορέσει να χωρέσεις όλους τους ανθρώπους μέσα σου. Όποιοι και να είναι τούτοι άνθρωποι, στο σπίτι σου, που είναι απαραίτητο να παλέψεις για το σπίτι σου. Τούτο θέλει ο Χριστός. Απαραίτητα να παλέψεις για το σπίτι σου, για την αγάπη του Χριστού, και μετά να περάσεις έξω από το σπίτι σου, να πλώσεις την αγάπη σου για όλον τον κόσμο, για όλους, όχι για να δείξεις, προσέξτε ένα πράγμα, όχι για να δείξω, αλλά για να δείξω εκείνο που με καθοδηγά. Προσέξτε τι είπα στην αρχή, ότι εμείς οι άνθρωποι που ερχόμαστε στην Εκκλησία πρέπει ο χαρακτήρας μας να αλλάξει. Κάποτε να σας πω ένα πράγμα που σας ανέφερα χαρακτήρα. Μπορεί μέσα στα λαλοούλα συσταρισμένα, κόρη μου, δεν είμαι μορφωμένος να τα γράψω και να σας τα πω. Όμως θα σας πω ένα πράγμα με το χαρακτήρα. Κάποτε πήγα να κάνω ένα λάκκο νου θεολόγου πριν χρόνια, και εγώ τον παπά και τον θεολόγο, για μένα, όταν ήρθε ο Χριστός και ξανάστησε μετά τη χάρη που πάλιωνα 2 χρόνια, όταν εχώρου ράσον, εγωνατούσα. Το ράσον είναι φως Θεού. Το ράσον, ποιος που το χωρεί, είναι εργάτης του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό πρέπει να σεβόμαστε το ράσον. Αν δεν σεβόμαστε το ράσον, δεν μπορούμε να βρούμε τον Χριστό. Προσέξτε, ούτε λάθος να βρίσκουμε στο ράσον. Γιατί το ράσον απαλλάσσεται την αμαρτία τη ώρα που λειτουργά. Εμείς οι λαϊκοί την απαλλασσόμαστε. Πρέπει να ξυμολογηθούμε, να την απαλλαχτούμε. Ο παπάς απαλλάσσεται μέχρι που να ξυμολογηθεί, για να μην την απαλλάσσεται, να αναγκάζεται το Άγιο Πνεύμα να βάλει τους αγγέλους να ονειξιφορτώνουν. Τέλος πάντων, γι' αυτό για μένα είναι το ράσον μεγάλη υπόθεση. Γι' αυτό πρέπει να το σεβούμαστε. Κύριε, σέβομαι την Εκκλησία, τα μυστήρια και τον ιερέα. Δώσ' μου δύναμη να τα τηρήσω. Και όταν σέβεσαι τα πράγματα, τότε θα σου δώσει ο Θεός την δύναμη να τα τηρήσεις. Θα σου δώσει ο Θεός την δύναμη. Με πιάζεσαι. Δεν πειράζει αν κάνει λάθος. Μείνε κοντά στην Εκκλησία. Να σε οικονομά ο παπάς, ο πνευματικός, να κοινωνάς, και μειώνεται. Μακρά από την Εκκλησία δεν μειώνεται. Κοντά στην Εκκλησία. Πρώτα, κάθε φορά που έτσι να πω και 3 λόγια για τον Χριστό, λέω μια κουβέντα που λέω, ας πιάσουμε το ψαλμό, πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες στον Κύριο ου και λαπτωθήσαν της παντής αγαθό. Ας πιάσουμε τούτο ψαλμό, και είναι αληθινός.
Είπα σας που τώρα που εγώ ήμουν 28 και δεν θέλω να κάνω αδικία. Εκείνοι που τα γράψα, οι Άγιοι, λάθος. Ή ο άλλος που είπε μου τον ένα μοναχό, δηλαδή, είναι άνθρωπο δίκαιο, δηλαδή, που να τον εγκαταλείψει ο Θεός, ούτε το σπέρμα αυτού. Ακούσετε τι λέει. Τούτη ψαλμή, αν τους καίτε, εγώ με αγράμματος και κράτησα τους. Πάρτε τους μες στην κουκούα σας, αμέ, και κάθε λίγο τραβήνετε τους και κεβάζετε τους, να φεύγει ο πειρασμός. Εγώ, ό,τι μου έδωκε ο Θεός, κράτησα το μες στο νου. Διότι δυσκολεύομαι να κολοκεβάσω, έτσι, άμα οδηγώ και τραβήσω την κολλούα να κεβάσω πλούσια, λένε να πάω να του πάρω. Εσείς μπορείτε να το κεβάσετε ώστε να ξεκινήσει που τα φώτα. Το λοιπόν, γι' αυτό πιάστε τους ψαλμούς να δείτε. Είπαλε, εκείνο το άλλο το ωραίο του Ιώβ, που τόσο δοκιμασία και είναι έστραφε πίσω. Δηλαδή, ο Χριστός τα έδωσε, ο Χριστός σας τα πιάει. Παναγία μου τσίνωσε ο Ιώβ. Καταλάβετε, όχι η γυναίκα του είπεν του. Παρέτα, φύγε που τα βλέπεις. Καταλάβετε. Και 12 παιδιά οι οποίοι έτσι ήταν και σωστοί. Από ό,τι άκουσα εγώ έτσι μπορώ να κρίνω κόρη. Κι όμως λαλεί, έσωσεν τούτα. Γιατί που ρωτήχε, ύστερα όκεν του τα πίσω ούλα εις διπλού και όκεν του και 12 παιδιά λαλεί του. Εντά 12, όκεν του διπλάχτηνα και παιδιά μονά 12, λαλεί τους 12 και 12 24. Καταλάβετε τι έχει πάνω. Να σας πω και μια άλλη κουβέντα. Επίαμε πριν 5-6-10 χρόνια, 5-6-10 χρόνια να έχει λόγω, στην Κέρκυρα, στον Άη Σπυρίδωνα, και πρώτη φορά, και βάλαμε, ο γιος μου εκανόνισε μου ξενοδοχείο, δίπλα από την εκκλησιά, και πήγαμε και λέω της γυναίκας μου, να πάω να προσκυνήσω εγώ. Δηλαδή μου εγώ αύριο να πάω. Επία. Ήταν ανοιχτό και μέσα από του Αγίου, έμπηκα να προσκυνήσω, ελαλούσαν ότι χωρίς το πρόσωπο του, χωρίς τα έτσι, χωρίς τα έτσι. Και ο Χόρκατος, επία και παρατηρούσα να δω. Πάω, ποτσί έχορο, έχουμε εγώ έχορο, ήταν σεπασμένα, ο άνθρωπος τσαλιά, εμένα λέει μου, καλά να μου κάνει, έφτιακα ξαντράπηκα, μάντα που σαν να κάνω. Έλα να δω τον Άγιο, αλλά καλά ρε, είναι τα πίστη έχεις. Ανάγκη να δεις, τέλος πάντων, τι μου έκαμε τη νύχτα νομίζετε. Έπαιζα να κοιμηθώ, βλέπω τον Άγιο να πάει σε έναν τάφο, ανημένος ο τάφος, και στέκεται με το καπελούι του το ψάχνει, με την ιερατική στολή, και είχε και ένα σιλούι μικρό, πας στο πόη του, έτσι, χαριτωμένο σιλούι, και λαλεί μου Άγιος, όχι κάτω να χωρίσει, πάνω να χωρίσει, καλά να μου κάνει. Καταλάβετε, τι να δεις, τι να δεις αφού έχεις πίστη, να δεις που τότε έβαλα νου. Καταλάβετε, θέλω να δω, τίποτε δεν θέλω, ξέρω ποιος είναι ο Θεός, έχω μέσα μου την βεβαία πίστη, δεν μπορώ να επηρεαστώ, ο Χριστός κρατεί με, θέλω να σας κρατήσει εσάς, ο Χριστός είναι αληθινός, ο Χριστός πρέπει να τον γυρέψετε όμως, πρέπει να τον γυρέψετε, προσέξετε, πρέπει να του μιλήσετε, με την δική σας γλώσσα. Εγώ έτσι ήξερα να κεβάζω προσευχές και πράγματα, όπως έξερα, ελάλε μου ο γέροντας, μίλα του και να σου ακούσει. Το λοιπόν, και τώρα που έρχονται πλάσματα, ρωτή, κόρη μου, γονάτα και πέτου, είπα μου ότι υπάρχεις, θέλω να σε γνωρίσω. Επέμενε λίγο να είσαι ότι να έρθει. Αποκλείεται να μην έρθει. Αποκλείεται να μην έρθει. Απλώς δεν έχουμε. Εμάθαμε εμείς οι νέοι σήμερα, όχι εμείς. Εσείς οι νέοι, είσαστε καλά μωρά, μορφωμένα και έχετε και ένα χαρακτήρα πολλά καλύτερο που μας. Εμείς, η ηλικία μας, Παναγία μου, αν δεν γνωρίζαμε τον Χριστό, άχρηστοι είμαστε. Εγώ θέλω να μας συγχωρέσει. Δεν κατηγορώ, αλλά ξέρω, δεν είμαστε ίσοι. Ενώ οι σημερινοί νέοι λαλούν την αλήθεια.
Απλώς εμείς οι παλιοί δεν τους εμάθαμε το Χριστό. Ο Χριστός. Ο Χριστός. Δηλαδή αν γονατίσετε και πείτε του Χριστού να έρθει, ο Χριστός θα έρθει. Δεν γίνεται να μην έρθει. Είναι τόσο καλό, τόσο αληθινό. Δεν είναι πλήση εγκεφάλου που ολαλούν κάποτε έκαναν του πλήση. Ξέρετε, τη γυναίκα μου ερωτεύτηκα την και πήγα. Ερωτεύτηκα την. Δηλαδή είδα την, ήρθε η αρφότεχνη μου που τα κατεχόμενα και πια να τη δω γιατί εγώ ήμουν στρατιώτης, έκοψα ποδά, οι γονείς μας και τα αδέρφια μου εγκλωβισμένοι στο Ριτσοκάρπασο και ήρθε η αρφότεχνη μου σε ένα σπίτι στη Σκάλα. Στέλνει μου μήνυμα η αρφή μου με τον Ερυθρό Σταυρό και σιγά σιγά είπε μου ότι η Πεζουνού, η Πέκη, το όνομα της ήταν Πεζουνού, γιατί είχε στετέ Πεζουνού, μηνίσκει στο τάδε τόπο και να πάει στην Αγγλία στο θείο. Επία να τη δω την αρφότεχνη μου και είδα τη γυναίκα μου σήμερα, την οποία την ερωτεύτηκα που εκείνη τη στιγμή και πάνε να έρχομαι και εκείνη το ίδιο πώς τα κανονίζει ο Θεός δεν ξέρω. Το πρόβλημα είναι μετά τον έρωτα. Όμως δηλαδή ο έρωτας αμάνα μου πάνω. Αμάνα μου κόρη μου, δεν υπάρχει ο Χριστός να με κοπαστεί. Ναι, λοιπόν, ερωτεύτηκα τη και μέχρι σήμερα εστάθηκε και εκείνη σωστά με τόσα παιδιά, κόπους, φτώσες πολλές. Πολλούς αγώνες, αρρώσκες, απλά δόξα σε όλους, είμαστε καλά. Το λοιπόν, όμως, ερωτεύτηκα και τον Θεό. Δεν έχει καμιά σχέση ο έρωτας, ο σαρκικός, που το πνευματικό. Ξέρετε τι σημαίνει να ξυπνάς τη νύχτα και να μην θέλεις να κοιμηθείς για να σκέφτεσαι τον Χριστό. Ξέρεις τι σημαίνει να σκέφτεσαι και να μην μισάς κανέναν. Ξέρεις τι σημαίνει να ξυπνάς και να χαίρεσαι. Ξέρεις τι σημαίνει τώρα ένα πλάσμα που δεν ξέρει τον Χριστό και κοιμάται τη νύχτα. Ξέρετε τι πρόβλημα είναι. Μεγάλο πρόβλημα. Ξέρετε, και τώρα ο ύπνος μου ελίωσε. Παραπάνω να με δείτε να δουλεύω. Ο ύπνος μου πολλά λίγο. Όμως, αν δεν μου χαρίσει τον λίγο ύπνο και δεν μπορέσω να κοιμηθώ τις πρώτες και 3 ώρες, δεν μπορεί ο άνθρωπος, είναι κουραστικό. Μακάρι να μην του συμβαίνει κανέναν άνθρωπο. Γιατί αν δεν κοιμηθείς, δεν μπορεί να συνεχίσεις. Η προσευχή είναι τίποτε. Γι' αυτό έστω και 3 ώρες πρέπει ο άνθρωπος να κοιμηθεί. Μακάρι οι άνθρωποι όλοι να έχουν λίγο ύπνο γιατί είναι κουραστικό πράγμα. Το λοιπόν, γι' αυτό όταν ξυπνάς και όταν παρπατείς και όταν είσαι μόνος σου, δεν είσαι μόνος σου. Τι όμορφο πράγμα τούτο. Ξέρεις πόσο χαίρομαι να μείνω μόνος μου. Ξέρεις πόσο χαίρομαι να είμαι μακριά από τους ανθρώπους για λίγο, συγχωράτε με, με παρεξηγήσετε. Αγαπώ τους ανθρώπους πολλά, θυσιάζομαι για τον άνθρωπο. Όποιος θέλας είναι, δεν έχει άνθρωπο, για μένα δεν έχει άνθρωπο δύσκολο. Για μένα δεν είναι πλησίας ένα άνθρωπος και έναν κακό. Διότι δέχομαι τους ανθρώπους όπως είναι. Όπως είναι και αγαπώ τους. Δεν ξεχωρίζω να βοηθήσω ή Τούρκον ή Ρωμιό. Γιατί εμείς που μισοί ζούσαμε και με Τούρκους. Εγώ από τον Ριζοκάρποσο, δίπλα μας οι Γαλλινόπορνοι, όταν πέθανε ο πατέρας μας, είδα έναν Τούρκο που ήταν φίλος του πατέρα μου. Είχε και εκείνος ο καημένος 3 γενέσεις, νόμιμα τσίνοι. Είχαν 3 γενέσεις, εκείνος και είχε και 5-6 κοπελούκια με την καημιά και σηκώστην και ήρθε στη μάνα μου και είπε της, «Πε Χρισταλού, τούτα τα λεφτά να κάνεις στο μνημόσυνο του Αντρία». Ο Ανδρέας το όνομα του και αλλά και κάτω έτσι, Ανδρίας. Να κάνεις στο μνημόσυνο του Ανδρία. Γι' αυτό εγώ και τώρα να πάω στα κατεχόμενα,
και να πάω στην Καλλινόπορνη και να ακούσουν το όνομα μου, αμέσως, δηλαδή μιλώ σας ότι περνούσαμε τόσο καλά και είπα σας το μόνο που είδα τότε ήταν ένας Τούρκος στο Πιλαούρι να φέρει 45 λίρες. Της μάνα μου τον καιρόν Τσίνο, το 70. Ήταν πολλά λεφτά. Ήταν πολλά λεφτά. Εν είχε με σύνταξη κυρίας τότε. Εν είχε με σύνταξη ο κύρις μας, εν έβαλε τότε. Όμως ο Θεός εμερίμνησε και οι 12 να νεωθούν και έδωσε μας και την ευκαιρία να τον γνωρίσουμε εκείνος που θέλει. Δεν βιάζει κανέναν ο Χριστός. Ο Χριστός διά όλους το ίδιο. Όλους το ίδιο. Ένα πράγμα το οποίο ο Θεός δεν φτιαλέει ανθρώπους. Ο Θεός θέλει όλους τους ανθρώπους. Αγαπά όλους τους ανθρώπους. Και ο άνθρωπος αν είχε λίγο νου θα ζητούσε τον Χριστό. Γιατί είναι κάτι γλυκύτατο και στη ψυχή αλλά και στη σταδιοδρομία. Γιατί είπαμε το ψαρμό. Κάθε 10 χρόνια οι πλούσιοι χάνονται. Ενώ ο άνθρωπος που αγαπά τον Χριστό δεν θα χαθεί ποτέ του. Ποτέ του αν αγαπά αληθινά τον Χριστό. Αλλά τι σημαίνει αληθινά? Γίνεται λιτός. Δεν θέλει πράγματα. Δεν θέλει πολυκατοικίες. Και ο Θεός θα μεριμνήσει. Το πριτσόν του παιδιών του να είναι ο Χριστός. Το πριτσόν των παιδιών του να είναι ο Χριστός. Μα θέλουν ριάλια. Βέβαια θέλουν. Ο Χριστός θα τα ευλογήσει. Και τα λία που πιάνεις θα τα ευλογήσει και θα κανέσουν για όλα και τα 6 τα παιδιά που επάντρεψα. Καταλάβετε τι σαν τα λέω. Δεν κέρδισα ούτε λαχεία, ούτε οικόπεδα, ούτε τίποτε. Καταλάβετε. Ακόμα που εγώ και η γενέκα μου στο πρόσφυγε και έκαναμε αίτηση να μας δώσουν να χτίσουμε ένα σπίτι γιατί εδώ και μας η στετέρη της γενέκας μου έφτανε που η σκάλα και είχε ένα κομματούι και εδώ και μας το κομματούι και αν μας εγκρίναν να μας δώσουν να χτίσουμε. Και ο Θεός εμερίμνησε και χτίσα που τότε το τέταρτο μου παιδί είναι παρπάτησε και χτίσα και σπίτι. Με έναν τρόπο που ούτε εγώ δεν έξερα. Και πώς έγινε η κατούτα, πώς ήρθα ως ζαμένη. Καταλάβετε, ούτε έκλεψα, ούτε έπιασα χρήματα. Ευλόγησαν τα τσίνα που πιάνα. Ευλογούσαν τα. Μια φορά έχτιζα κάτι για την Παναγία και είχα και 3 παιδιά και σπουδάζανε στην Αθήνα και έπρεπε να στείλω και 900 λίρες, ήταν λίρες τότε. Και έπρεπε να έχω και 600 τσαμέ και βοήθηκα. Θα τα βγάλω πέρα. Έκοψα, χάρηκα. Λιοπίστησα. Όμως, ποτσί ήταν πάει, τα καιρωθήκα και έκανα έτσι μες στην πούγκα μου πίσω που βάλω τα λεφτά και είχα λεφτά. Και λέω, καιρωθήκαν ουλά και έχω λεφτά, χάρηκα. Και ακούω, ευλόγησα. Ακούω, μες στο αυτί μου ευλόγησα. Καταλάβετε, ευλόγησα. Ξεκίνησα σας κάτι για το χαρακτήρα και σας το τελειώσα. Παρέτησα το. Έτσι είναι κατωμένος είμαι, συγχωράτε με. Ναι. Θυμήθηκα το τώρα γιατί ύστερα να λυπηθώ που θα σας το πω. Να δείτε ότι έκανα το λάκκο, πιούμε καφέ, πιούμε... Λαλή μου, είσαι καλά, δόξα σου. Ο Θεός, όσα χρειάζομαι την ημέρα στέλνει. Πολλοάτε εκείνος σε λαλή. Θεολόγος τώρα, για μένα είναι ο θεολόγος, μεγάλο πράγμα και ο παπάς. Λαλή μου, γιατί είναι ο Θεός που σου τα στέλνει. Ποιο είμαστε, ο χαρακτήρας σου. Έτσι είπατε τίποτε. Μαμαράς, έκοψε μου τα πόδια. Εγώ νόμιζα ότι είχα σχέση με τον Θεό. Νόμιζα ότι ο Θεός με βοήθεια.
Τέλος πάντων. Επήγαινα έρχομαι 3 ημέρες μες στο νου μου καρφί. Μα δεν μπορώ να κάνω, ποιου να το πω. Και λαλώ, γιατί ρωτώ τον Χριστό, τον ίδιο, να μου πει, Χριστέ μου, εσύ μου τα στέλνεις ή είναι ο χαρακτήρας. Ό,τι κι αν έγινε και είναι ξέχασε. Έφυγε. Πάει να έρχομαι, δουλειά. Τέλος του μήνα, λαλεί μου η γυναίκα. Εν η δόση, πρέπει να μου δω και 7. 250 λίρες. Μα οι λίρες ήταν τόσες. Και συνάουτον έτσι κολλάει. Και είχα μισθό. Πρέπει να συνάξει. Και η Λάκη τότε καθαρίζαμε 10 σελήνια. Αυτοκίνητον έσπασε. Πορτικά παγιοσύρα. Πού να τα συνάξεις. Λέω της έντρου, δεν συνάξαμε. Αλλά έχει ο Θεός. Στον άλλο μήνα να έχουμε διπλά. Μόλις μου είπαν έτσι, ξεκίνησα. Ήμουν φορτωμένος και πάει να προς τα γελιά πάνω από η Τρούλη, ήταν ο τόπος που ψερώναμε. Τον ίδιον τόπο που ρώτησα τον Χριστό, Χριστέ μου, εσύ μου τα στέλνεις ή είναι ο χαρακτήρας μου. Ακούω πάλι μέσα στο αυτί μου να μου λαλεί, το χαρακτήρα σου ποιος τον άλλαξε. Καταλάβετε, το χαρακτήρα σου ποιος τον. Ναι! Τσίνος τον άλλαξε. Γιατί ο χαρακτήρας μου δεν θα σκέφτομαι. Εδίουν τζαμέ που είχαν να φανώ, εδίουν τζαμέ που έθελα, εδίουν τζαμέ που είχαν να πάρω. Ενώ ο χαρακτήρας μου έγινε και να δώσω τζαμέ που έφερνουμε, τζαμέ που έχουν ανάγκη. Καταλάβετε, ξεκίνησα να κλαίω για την απιστία μου. Γιατί ένας θεολόγος, και που τότε φοβούμαι τους θεολόγους, αγαπώ τους, να προσέχω. Συγχωράτε με. Εν και θέλω να πω για τους θεολόγους, αλλά και εκείνοι να προσέχουν τα λόγια τους. Γιατί ένας άνθρωπος σαν γράμματα και έναν νέο μπορεί να τον κάνουν κακό. Να προσέχουν. Να προσέχουν. Να του πεις το άλλο αμέσως, είναι ο Θεός και ο χαρακτήρας σου. Τέλος πάντων. Προσέξτε, όταν άκουσα έκλαια για την απιστία μου, ξεκινώ στρέφουμε πίσω στην πόλη, τη δουλειά μια πάνω στην άλλη. Αγί, τέλος του μήνα έδωκα 500 λίρες δόση και κράτουν και λεφτά. Ναι, ο Χριστός τα δίνει. Ο Χριστός τα ευλογά. Γι' αυτό δίνει μας όλους το ίδιο καθημέρα, εκείνοι που τον γνωρίζουν, κουμαντάρουν. Εκείνοι που τον γνωρίζουν, εν το κουμαντάρουν. Έτσι είναι όπως σας το λαλώ, δεν τα κέβασα και λαλώ σας τα. Έζησα τα, νιώθω τα, αγαπώ τον Χριστό, ο Χριστός είναι αληθινό. Όλα ό,τι έχει η Εκκλησία μέσα είναι αληθινά. Η νηστεία μας τώρα, Άγιο πράγμα. Τρώεις, δεν πειράζει, φάει, αλλά σεβάστου τι. Πρόσεχε εκείνο που λαλεί, με σκανταλίζεις τώρα. Δεν μπορεί να νηστέψεις, σεβάστου την νηστεία μου. Κύριε μου, συγχώραμε, ή που την αδυναμία μου, ή που την αρρώστια μου, δεν μπορώ να νηστέψω. Θα σου κάνει κακό. Και εσύ που νηστεύεις, με χουμίζεις. Νήστεψε και εσύ όπου. Όχι, πάει στο φούρνο. Μια νέγιο την που να σιλάει. Πιάσtin την ευλογημένη και φάτη και εσύ όπου. Ναι, γύρνω μια ημέρα, ρίχτε για μια ημέρα, γύρνω τις πούρνες, εχουλάει. Όχι λένε, σεντιανισμένες με το βούτυρο της κουέλας. Να προσέξουμε, να κουρεί. Καταλάβετε, ο Χριστός μας εναγά. Καλά, έχει λέει πάει να έρχομαι όλα. Καταλάβετε, να σας πω άλλον ακόμα. Εγώ πριν γνωρίσω τον Χριστό, είπα θα νηστέψω όπως νηστεύουν οι άλλοι άνθρωποι. Για να μπορείτε να συγχωράτε τους άλλους άνθρωπους που να στο πούν τον τώρα. Ενίστεψα και εγώ, κάμποσες ημέρες, ούλα καλά και Άγια, την Αγία Παρασκευή, σφάγγω αρνί γιατί έχω και χτινά, είμαι και βοσκό, το Άγιο Σάββατον η Διάννης αρνί και έφαγε. Που έναν Άγιο Σάββατον εντρομελάει. Προσέξτε, έναν. Καταλάβετε, ετιμώρησε με ο Θεός. Γι' αυτό να προσέχουμε και εμείς που τρώμε,
και εκείνη πόντρωση με σεβασμό, γιατί κάποτε που ήμουν νέος και έκαμε ένα λάδωτο, επετούσα. Είναι Άγιο πράγμα η νηστεία. Αλλά προσέξτε, ανθρώποι που εξαρτάστε να προσφέρετε, δεν είπαμε να πεινάσετε και να μην μπορείτε να δουλέψετε, άνθρωποι που κοπιάζετε για όνομα του Θεού. Ο πνευματικός σας αποκλείεται έναν τόσο αυστηρός και μέσα σας οικονομεί. Εμένα ο γέροντας μου Αθανάσιος, ελάλε μου, ουροπλούω λοιπόν που σου λέει και εγώ τι είναι το ψουμί σου μέσα. Κατάλαβες ο γέροντας μου, οικονομούσε με. Κατάλαβες. Και ο πνευματικός σήμερα είναι οικονομάκινους που έχουν παιδιά πολλά και δουλεύουν. Καταλάβετε. Αλλά να σέβεται όμως ότι το αλάδωτο είναι όμορφο πράγμα και γλυκή. Κατά οικονομία τρώει. Τούτα. Ευχαριστώ για την αγάπη σας. Ευχαριστώ τον Πάτερ. Ναι, αν θέλουν να ρωτήσουν. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Το άλλο μικρόφωνο γίνεται αυτή. Έχει κάποιος που θέλει να κάνει κάποια ερώτηση, λίγες ερωτήσεις ό,τι μπορέσει ο κύριος Ηράκλης να μας απαντήσει. Κάποιος που θέλει να ρωτήσει κάτι. Ή εμάθαμε τα ούλα ή τίποτα. Ή εμάθαμε τα ούλα ή τίποτα. Είμαι και θεολόγος όμως, έτσι να ξέρετε δυστυχώς. Μάνα μου, πάτε μου συγχώρα. Πάτε μου συγχώρα. Κατάφερα την μάνα μου. Μάνα μου, συγχώρα με μάνα. Μα έτσι πάει κόρη μου, έτσι πάει. Έφασε, δεν είμαι καλός. Δεν έχει πρόβλημα. Μια ερώτηση δαμέ. Τους πιο νέους που μας, τα παιδιά μας, βλέπουμε που είναι, δεν υπάρχει παιδεία πλέον στα σχολεία. Παναγία, ναι. Δεν υπάρχει παιδεία, δύσκολο να τους δείξεις τον δρόμο προς τον Χριστό. Τα ίδια περάσαμε κι εμείς, η αλήθεια, τουλάχιστον εγώ προσωπικά. Πώς τους φέρνουν πίσω, στο σχολείο μαθαίνοντας άλλα, ούτε κάθε θρησκευτικά σιγά σιγά θα τους κάνουν. Ποια είναι η συμβουλή σας? Κοίταξε, τούτον είναι το πιο καυτό πρόβλημα που έβαλε στο όνομα σου. Χρήστο, έχει την ευχή της Παναγίας. Είναι το πιο καυτό πρόβλημα, τα μωρά μας τι θα γίνουν σήμερα. Κοιτάξτε, εγώ σαν Ηράκλης να παρακαλέσω τους γονιούς να αγωνιστούν οι ίδιοι για τα μωρούκια τους, να τα παίρνουν εκκλησία και κοινωνούν. Και ύστερα να παρακαλέσουμε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας μας να πει του Υπουργού Παιδείας να συνεργαστούν με τον Αρχιεπίσκοπο μας, τουλάχιστον τα δημοτικά να μπαίνουν άνθρωποι όχι βάση εξετάσεως, αλλά βάση καλού χαρακτήρα. Δηλαδή τουλάχιστον τα δημοτικά και που τσαμέτια και θα κάνουν ως θέλουν. Μα τούτο το πράγμα είναι είμαστε όλοι υπεύθυνοι. Γι' αυτό να παρακαλέσουμε τους αρμόδιους να δουν το πράγμα. Αλλά εγώ είμαι ο κανένας. Εγώ είμαι ο Ηράκλης που τους Βόθρους, ο Βοσκός. Όμως παρακαλώ σας εσάς που έχετε μωρά, αγωνιστείτε εσείς και μην περιμένετε που τον άλλο. Αγωνιστείτε σας παρακαλώ, τα μωρά ώσπου μητσά. Αν μεγαλώσα και δεν τα προλάβετε, εν ήσασταν έτοιμοι να τους πείτε για τον Χριστό. Γονατίστε στον Χριστό και παρακαλέστε τον Χριστό να στρέψει τα παιδιά μας. Κοιτάξτε, ούτε εγώ έξερα τον Χριστό. Και κάποιος άνθρωπος έδειξε μου το. Και εκείνον τον άνθρωπο ποιος τον έβαλε? Ο Χριστός. Καταλάβετε, όσοι δεν προλάβετε τα παιδιά σας, να τα παιδαγωγήσετε στον Χριστό. Γονατίστε.
να με σας χωρεί κανένα και πέτου, αφέντη μου και βασιλιά μου, αγαπώ σε, βοήθα τα παιδιά του κόσμου όλου και τα δικά μου. Παναγία μου, φωνάξετε της Παναγίας, φωνάξετε τον Αγίο και ακού, ταπεινά και λιτά. Προσέξτε το σπίτι σαν να είναι και το εσωτερικό σαν να σταματήσει, να λιτώ, να με χωρείτε τα και να πω ο άλλος, να σπάσουμε και τούτο. Τέλος πάντων. Να μην χωρούμε και να πούμε οι άλλοι και να τα θέλουμε, δεν θέλουμε τίποτε. Ο Θεός να ευλογήσει τα δικά μας. Δεν χρειάζονται, πιστέψτε με. Θα ευλογηθούν τα δικά μας. Πολλά σημαντικό, Χρήστο μου, ειλικρινά τα μωρά σήμερα. Και εμείς τσάμε και τον τόπο αγωνίζονται κάποια παιδιά τσάμε να κρατήσουν τον παιδότοπο που έχουμε κάτω, γιατί έρχονται τα μωρά και παίζουν και διά τους ο αέρας της Παναγίας και να δείτε ότι έχουμε καλά αποτελέσματα μωρά που δεν έχουν τζίρι και πεταξούμενα και έρχονται τσάμε και αλλάσουν χαρακτήρα. Γίνεται έναν έργο. Ας εργαστούμε. Τι είπε ο Χριστός? Αφήστε τα παιδιά να έρθουν κοντά μου, λέει. Αυτά θα κληρονομήσουν την βασιλεία του ουρανού. Αλλά εννοά και για μας, δηλαδή, να γίνουμε παιδιά, δηλαδή, να γίνουμε όπως τα μωρά, να ανακαινιστούμε, δηλαδή, γνωρίζοντας τον Χριστό, πρέπει να κάνουμε το αντίθετο από εκείνο που κάνουμε πρίτσερα. Δηλαδή, να φύγουμε από τη νύχτα και έρθουμε στην ημέρα, το φως. Δηλαδή, χρειάζεται κόπο. Είναι δύσκολη η πύλη του Χριστού, αγκαθερή, όμως γλυκύτατη. Άλλη ερώτηση? Καταρχήν ευχαριστούμε, κύριε Ηράκλη, για τις εμπειρίες που μας είπετε, αλλά βασικά είχα να ρωτήσω. Και έχουμε και εγώ τουλάχιστον προσωπικά γεμίσει τύψεις. Τόσα χρόνια μες στην Εκκλησία, τόσες λειτουργίες, τα πάντα εδώ και μας τα Θεός πλουσιοπάροχα. Και ειδικά εμάς στη Λεμεσό. Και όμως καθόλου μεγάλη ξηρασία. Πώς μπορούμε. Κοιτάξτε, με νομίζετε ότι εγώ δεν έχω ξηρασία. Όλοι έχουμε ξηρασία. Στη ξηρασία, τι είπαν πρίτερα? Πρίτερα όταν ήρθε η Χάρη 3 χρόνια και έφυγε με άλλα δυο, τι έκανα? Προσπάθουν να μην με δει κανένας ότι δεν ξέρω. Καταλάβετε, νομίζετε όλη μέρα χορεύω εγώ? Όχι! Μάνα μου πάει έσω, η γυναίκα τσίνον του των τάλλων, όχι, έχει κόπο κορί μου. Έχει αγώνα, αλλά η βεβαιότητα της πίστης σε φύνει. Άμα ο Χριστός ταλαιπωρήθη που ήρθεν στη γη, η Παναγία αν την έβαλε ένας έσω να κυνηγεί, να γεννήσει. Βούτσε όνος δηλαδή. Ο βούτσο γάρος ζεστένα να γεννήσει μες στο στάβλο. Εμείς τι πρέπει να πάθουμε, Αναστασία μου? Κοίταξε ότι η ξηρασία ή τα παιδιά που λαλείς δυσκολεμένα, δεν έχει σχέση. Μπορεί ο χαρακτήρας σου να είναι δύσκολο, αλλά κάποια στιγμή να τσίσει ο Χριστός να τον ανοίξει. Με πιάζεστε. Σημαίνει ότι τα παιδιά σου, αν κοινωνήσαν τον Χριστό, αν πήγαν εκκλησία, έχανετε το πράγμα, έστω και αν δηλώνουν ότι έθελουμε την εκκλησία ή τον Θεό. Και χάνονται, με νομίζεις ότι όλος ο κόσμος, εμείς που είμαστε δαμέ μόνον είμαστε. Όχι, όλη η πόλη είναι άνθρωποι που αγαπούν τον Χριστό. Όλη η πόλη, όλοι μπορεί να μην ξέρουν τον Χριστό, όμως αγαπούν τον, μπορεί να μην συνηθίσαν τούτα που συνηθίσαμε. Γιατί τους τα έδωκε ο Χριστός? Έχει ο καθένας την ώρα. Γι' αυτό ξηρασία έχουμε όλοι. Με τις σακούλες ξηρασία. Όπου έτσι έχει τέλεια χαρά. Έχει μετά που δάμε. Ου πόνο, ου στεναγμό.
Χαρά ζωή ατελεύτη. Ου πόνο, τίποτε. Τίποτε. Ακατάπαυστα να υμνούμε τον Χριστό. Επειδή εγεύτηκα όμως τούτο που σου πάνω. Εγεύτηκα το. Εγεύτηκα το. Έδωσε μου πολλά πράγματα να δω ο Θεός που εμαξίζα. Εγεύτηκα όμως. Έτσι. Η χάρη που παίρνουμε δαμέ είναι ένα μηδενικό. Όταν τούτη δαμέ όταν είναι να πάμε εκεί πάνω, καταλάβετε. Και να σας πω κάτι, οι προσπάθειες μου εμένα έτσι είναι για να αγωνιστώ, να με πάρει σε παράδεισο. Αγωνίζομαι γιατί αγαπώ τον άνθρωπο και τον Χριστό. Δεν με ενδιαφέρει που τσαπέζω τα που να με κάνω. Ό,τι ένα με κάνω. Τούτον που έζησα δαμέ αρκεί. Καταλάβετε, η ζωή μου ήταν κόλαση. Κόπος που μητσί, βάσανα, δουλειά μέρα νύχτα, ούτε μέρα να πνάσω, ούτε μέρα να πάω ταξίδι, ούτε που τα επέρασα να με. Ενώ μετά, όλο χαρά, ό,τι θέλει, θα σου πω είναι ο Χριστός που μου δώκε τη χαρά και άντεξα, καταλάβετε. Με νομίζετε τα ότι γνωρίζουμε τον Χριστό, ναι, αλλά έχουμε τα ούλα. Όμως δεν θα σε εγκαταλείψει ο Χριστός. Ο Χριστός που πέτρα, ξέρετε ότι, να σας πω κάτι, δεν θέλω να νομίζετε ότι είναι υπερβολές ή να σας δείξω, αλλά επειδή ποτέ μου με κάτσα ποτέ μου μεσομέρι να φάω. Όλη μέρα είμαι δουλειά που το πορνώ, στη νύχτα. Κάποτε παιδί μου έκανε ένα φαΐ. Πιστεύετε ότι βρέχεται σπίτι να μου βάλει το φαΐ και στο τάπερ να το πάρω μαζί μου, μου αρέσει. Πιστεύετε βρέθη τούτο χιλιάδες φορές. Εσύ πτώση νομίζετε. Ο Θεός είναι, τι να σας πω τι είναι ο Χριστός. Και όχι να νομίζετε ότι και εγώ είμαι ο πιο άξιος ή Άγιος. Όχι. Και ο άνθρωπος σαν εσάς και πιο κάτω που σας είμαι, αλλά αγαπώ τον Χριστό. Αγαπώ τον Χριστό. Και δεν έχει τύχη όταν είσαι Χριστόν, αλλά είναι η πρόνοια του Θεού. Καθοδηγάσει ο Θεός. Και έστω και να πέσει και σε λάθος, θα σε σηκώσει ο Χριστός, θα σε φύγει. Αγαπάσει ο Χριστός. Χωρί τα λάθη σου και τις αμαρτίες σου. Συνέχισε να τον αγαπάς. Συνέχισε να τον αγαπάς. Κάποια άλλη ερώτηση. Κύριε Ράκη, μου ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε ερώτηση, συγγνώμη. Ευχαριστούμε κύριε Ράκη που ήρθατε να μας και κάνετε μας έτσι ωραία ομιλία. Σχετικά με τις θλίψεις και τις δοκιμασίες. Πολλές φορές πολλοί άνθρωποι προσπαθούμε να τις αντιμετωπίσουμε, αλλά πάλι ο νους μας η θλίψη καταβάλει μας και μπορούμε να ξεπεράσουμε τη θλίψη μας. Πείτε μας λίγα λόγια πώς θα αντιμετωπίσουμε τις θλίψεις και αν είναι λίγο πιστεία το να αμέφευκε ο νους μας από τη θλίψη και να μην βρίσκουμε στα χέρια του Θεού. Και το άλλο, κύριε Ηράκλη, συγχωράτε με, είναι εκτός του θέματος, αλλά προσωπικά ήθελα να μου πείτε λίγα λόγια για τον Θεό, γιατί αγαπώ πάρα πολλά τον Θεό και τώρα προβληματίζομαι με τα γεγονότα τούτα που έγιναν, τι θέλει να μας δείξει ο Θεός, το ένα στην Τουρκία, το άλλο στην Ελλάδα. Άρα γιατί θέλει να μας προειδοποιήσει, να μείνουμε στην Κύπρο και να μην μεταράξουμε, να πάμε που πότε ότι έχουν γεγονότα άσχημα, έσχατα, τι σημαίνει τούτο. Κοιτάξτε να είστε. Γιατί επιτρέπει ο Θεός τούτα ουσούλες κακαπορτούνται στα νέα τα παιδιά. Μα ποιος μας είπε ότι είναι ο Θεός που τα προκαλεί τούτα. Ενώ ο άνθρωπος αλλά δεν μας ότι φτάσαμε στα έσχατα τώρα και έρχονται τούτα. Άκου. Δεν πρέπει καν να δίνουμε σημασία τι συμβαίνει στον κόσμο όλων και τα μέσα εμάς. Τώρα συνέβη και στην Τουρκία ο σεισμός. Να ξέρετε ότι ο Χριστός επέτρεψε να γίνει ο σεισμός. Όμως να ξέρετε ότι ο Χριστός δεν είναι άδικος. Τούτον που είναι για καλό του κόσμου όλου. Καταρχήν εκείνα τα μωρά που επεθάνα θα τα σώσει. Μα η Τουρκούκια ο Θεός ξέρει τι κάνει. Όσο για το τρένο που έγινηκαν το άξιπε. Να ξέρετε ότι εκείνα τα μωρά ούλα δίχαν να αγωνιστούν πήγαν στην παράδεισο.
είχαν αγωνιστούν πήγαν στην παράδεισο. Μην νομίζετε ότι χάνεται άνθρωπος όταν διακόπτεται η ζωή του. Ο Θεός είναι αγάπη. Έστω και αμαρτωλόντανε να το σώσει. Το προχτεσινό πράγματι είναι θλιβερό. Όμως να γονατίσουμε και να προσευχηθούμε για την ανθρωπότητα, να μην γίνονται τόσες δυσκολίες και ο Θεός θα προσπερνά λία, να μην τα επιτρέπει όλα. Ο Θεός είναι αγάπη. Να ξέρετε ότι ό,τι επιτρέψει δεν έχει λάθη. Εγώ είμαι σίγουρος ότι όλα είναι τα μωρά που φίαση είναι σωσμένα μια ομάδα, μια αγιότητα η οποία είναι να προσφέρουν και στον κόσμο κάτω βοήθεια. Γι' αυτό δεν πρέπει να λαλούμε γιατί το γιατί ευνοά το σατανά. Ό,τι θέλημα Θεού ας γίνει. Ελάλεν η μάνα του τσιρού μου, ελαλούσα της Υγεία Παρασκευού και λένε όχι, ότι εμπού τον πλάστη μου και γκάλιον της ψυχής μου καλώς να ορίσει. Κοιτάξτε, ο άνθρωπος πρέπει να φτάσει στο σημείο να θάβει το παιδί του και να καλωσορίζει τους ξένους. Γιατί δεν έχει θάνατο. Δεν έχει θάνατο. Γιατί εμπόρος να αποχωρίζεται ο γονιός στο παιδί του. Έχω και εγώ παιδιά και πονώ. Όμως όχι να καταρρέω. Συμμερίζουμε τις μανάες που χάσαν τα παιδιά του και τον πάτερ μας, στην ευχή του να έχουμε, τον πάτερ Χριστόδουλο στο Αυγόρο. Μια αγία ψυχή, αλλά ο γιος του ήταν έναν αγγελούι. Δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Ξέρω, η μάνα πονεί, ο Κύρις πονεί. Όμως να ξέρετε ότι ο Χριστός θέλει να θαύουμε το παιδί μας και να καλωσορίζουμε τους ξένους. Τον δικό μας άνθρωπο και να καλωσορίζουμε τους ξένους. Να μένει να κλαίουμε και να φωνάζουμε και να τσιριλούμε. Να πονήσουμε με αγάπη, να το κυδεύσουμε και η ψυχή του πήγαινε στον Χριστόν ολόησα, φτερουγώντας, ολόησα. Γι' αυτό μην απελπιζούμαστε, η ζωή μας να συνεχίζεται. Ούτε αν θα ταξιδέψουμε να φοβούμαστε, ούτε αν θα πάμε στα παιδιά μας που στο εξωτερικό να φοβούμαστε, ούτε τίποτε. Όπου να είσαι, αν έρθει η ώρα σου να φύγει, μην το καταλάβει. Γι' αυτό μην ανησυχάτε πολλά. Τίποτε. Τον Χριστό για με φοβάστε. Όσο για τις θλίψεις που μου είπες, τις καθημερινές θλίψεις, μην τους δίνετε πολύ σημασία. Μην τους δίνετε πολύ σημασία. Κάποτε όταν ο άνθρωπος εγκουρασμένος έτσι στα νεύρα του δεν μπορεί να κουμαντάρει τους λογισμούς και έχει δίκιο να βασανιέται. Προσέξτε το πράγμα. Κάποτε φταίει ο οργανισμός μας. Αδυνατούμε νευρολογικά, βιολογικά και έτσι εγκουμαντάρουμε τους λογισμούς μας, έρχονται συνέχεια λογισμοί. Όμως πάλι πρέπει να δίνουμε σημασία. Πάλι να λέμε Χριστέ μου και να αγωνιζόμαστε στη δουλειά και σε όλα. Να μην καρτερούμε να μας υπηρετούν. Να υπηρετούμε και τότε θα καταφέρουμε πολλά πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Ιδάκη. Πολύ αγάπη, έτσι, σημασία.